Λέων δεν έχει μιλήσει ακόμα και θέλω να τον ακούσουμε. Ο κύριος Γρηγόρης Λέων, επαναλαμβάνω, είναι πρόεδρος της Ελληνικής Ιατροδικαστικής Εταιρείας. Ακριβώς, και θα μου επιτρέψετε καταρχάς να αναφερθώ επιστημονικά στο θέμα. Με την έννοια πια, όπως είναι γνωστό, οι ιατροδικαστές καταρχάς ασχολούμαστε με θέματα ιατρικής ευθύνης. Μάλιστα, έχω την τιμή εδώ και πολλά χρόνια να διδάσκω το συγκεκριμένο αντικείμενο σε διάφορα πανεπιστήμια, ειδικά τα θέματα ιατρικής δεοντολογίας, τα οποία είναι μέρος, αν θέλετε, του επιστημονικού μας αντικειμένου. Εδώ τώρα, αν η συγκεκριμένη κοπέλα, για να ξεκαθαρίσω, δεν ήταν γιατρός, καταρχάς, εγώ προσωπικά δεν είχα κανένα λόγο να βρίσκομαι σήμερα εδώ πέρα. Ποιος το ήταν? Το βασικό, αν μου επιτρέπετε, είναι το εξής. Η ιατρική επιστήμη, όπως και κάποια άλλα επαγγέλματα, για παράδειγμα οι δημοσιογράφοι, για παράδειγμα οι νομικοί, έχουμε τον κώδικα ιατρικής δεοντολογίας. Σε κάποιες χώρες αυτός ο κώδικας μάλιστα είναι μια συμφωνία μεταξύ των γιατρών ενός σωματείου. Εδώ στην Ελλάδα θέλω να πω ότι αυτός ο κώδικας ιατρικής δεοντολογίας είναι νόμος του κράτους. Έχει ανανεωθεί ακριβώς το 2005. Ακριβώς είναι νόμος του κράτους. Λοιπόν, είναι, και αν μου επιτρέπετε, το 2005 νόμος του κράτους. Αν μου επιτρέπετε, σε παρακαλώ. Θα παρακαλούσα λίγο, θα είμαι πάρα πολύ σύντομος και θα νομίζω. Θέλει μόνο 2-3 λεπτά, σε παρακαλώ. 2 λεπτά, εάν μου επιτρέψει. Δεν υπάρχει κάτι να πω. Θα παρακαλούσα, δεν θέλω διάλογο με τη συνάδελφο, δεν κρίνω έτσι κι αλλιώς τη συγκεκριμένη. Κυρία Δάμη, Μαρία, εγώ ήμουν χαμηλών τόνων προφίλ, ούτε ήρθα και είπα είμαι η Θα παρακαλούσα λίγο σεβασμό, αυτό δεν χρειάζεται να είσαι γιατρός. Να αφήσεις ένα λεπτό να ολοκληρώσει, σε παρακαλώ. Δεν σας διέκοψα. Δεν σας διέκοψα. Εγώ έχω ασθενείς να αναλαμβάνω κάθε μέρα με κομμένα χέρια. Και έχω τώρα δημοσιογράφα, συγγνώμη κιόλας, ασχολούνται με μένα. Σεβαστείτε τουλάχιστον ότι είμαι συνάδελφος και δεν σας διέκοψα επί τόση ώρα που μιλάτε. Σας παρακαλώ πολύ. Δηλαδή αυτό τώρα είναι. Άσχημο, εντάξει. Θα μου επιτρέψετε, κυρία Στεφανίδου, επειδή δεν θέλω κανένα διάλογο με τη συγκεκριμένη συνάδελφο από τη στιγμή που έχει αυτόν τον τρόπο, θα μου επιτρέψετε. Δεν γίνεται όμως, Άννα Μαρία. Δεν γίνεται όμως, πρέπει λίγο ένα λεπτό να μιλήσει. Οι ασθενείς μου μ' αγαπάνε. Πρέπει λίγο να το σταματήσουμε το μικρό και να μιλήσει ο κύριος Λέων. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Θέλετε να με βοηθήσετε λίγο? Επιστημονικά θέματα. Θα πρέπει να μάθετε Λοιπόν, να ακούτε. θέλω λοιπόν να ξεκαθαρίσω αυτό που λέγαμε πριν με διακόψη. Ουσιαστικά ότι στην Ελλάδα έχει κυρωθεί ως νόμος. Έχει μάλιστα ανανεωθεί το 2005, πράγματι. Εκεί λοιπόν στο δεύτερο άρθρο μας επιβάλλει στους γιατρούς, επιβάλλεται από τον νόμο, ο οποίος εάν έχουμε την παραμικρή συμπεριφορά παραβατική, έχουμε πειθαρχικές κυρώσεις, μας επιβάλλει τη συμπεριφορά μας και ως προς τον κόσμο. Και εδώ θέλω να πω κάτι, γιατί θέλω να γίνει ξεκάθαρο. Ο γιατρός, ξέρετε, δεν είναι ότι έχουμε κάποιες κανόνες για να μας επιβάλλουν μια συμπεριφορά, γιατί θέλουμε να έχουμε μια ελιτίστικη συμπεριφορά ως ομάδα. Ο γιατρός δεν είναι ένας άνθρωπος ο οποίος πουλάει προϊόντα, δεν είναι ένας άνθρωπος ο οποίος παρέχει οποιασδήποτε πληροφορίες ή, αν θέλετε, υπηρεσίες. Στο γιατρό εμπιστευόμαστε το σώμα μας, την υγεία μας, τη ζωή μας. Είναι ένας μικρός Σας παρακαλώ, κύριε Σου, σας παρακαλώ. Σπίδα για το θάνατο είναι ο Σας παρακαλώ να ολοκληρώσω. Λοιπόν, για το θάνατο. εμπιστευόμαστε τη ζωή μας. Αυτό που ο κώδικας, αν θέλετε, υποβάλλει σε όλους εμάς τους γιατρούς να κάνουμε, να έχουμε δηλαδή το σεβασμό της κοινωνίας, είναι ακριβώς γι' αυτό. Δηλαδή, μας δίνει όλες εκείνες τους κανόνες μαζεμένους, όχι σαν ηθική, αν μου επιτρέπετε, αλλά ως κανόνες δεοντολογίας πλέον, που μας επιβάλλει να τους. Ακριβώς, κανόνες συμπεριφοράς που μας επιβάλλει, αν θέλετε, το ίδιο το επάγγελμά μας, ακριβώς έτσι ώστε όταν ο ασθενής έρχεται να έχουμε ήδη κερδίσει το σεβασμό του, να ξέρει ότι έρχεται σε έναν επιστήμονα, ο οποίος θα δει με σεβασμό το πρόβλημά του, θα δει με σεβασμό, με τον ίδιο σεβασμό θα είναι και στη ζωή του. Αυτό ακριβώς μας λέει ο κώδικας. Και επίσης να πω και κάτι άλλο. Υπόθηκε πριν για τον Ιπποκράτη. Πράγματι, ο Ιπποκράτης, θέλω να πω, ήταν ο πρώτος δάσκαλος ο οποίος μίλησε περί, αν θέλετε, συμπεριφοράς των γιατρών. Και εμείς οι γιατροί όλης της Ελλάδας θα πρέπει να είμαστε περήφανοι για αυτό το λόγο, γιατί οι περισσότερες σχολές, ουσιαστικά οι ιατρικές σχολές του κόσμου, πράγματι όταν παίρνουν το πτυχίο τους λένε για ακριβώς τον όρκο του Ιπποκράτη. Και κάτι τελευταίο, αν θέλετε, για τη συγκεκριμένη υπόθεση. Πράγματι, όπως πολύ σωστά θέτηκε νομικά, εάν
η οποιαδήποτε κοπέλα κάνει το οτιδήποτε πριν γίνει γιατρός, προφανώς δεν υπάρχει κανένα θέμα. Εγώ όμως θα σας πω μια εμπειρία μου σημερινή, το οποίο αφορά το συγκεκριμένο περιστατικό. Δεν ήθελα να την αναφέρω, όμως επειδή προκλήθηκα θα σας το πω. Πέρναγα στο ιατρείο μου στη Λεωφόρο Αλεξάνδρας, έβλεπα τις εφημερίδες. Βλέπω 2 συνεντεύξεις της συγκεκριμένη συναδέρφου πάνω στο θέμα. Αυτό το πράγμα είναι αντιδοντολογική συμπεριφορά. Δεν μπορείς, όταν είσαι γιατρός, ακόμα και αν έχεις κάνει στο παρελθόν, να το προβάλλεις σήμερα που είσαι γιατρός. Εκεί είναι το πρόβλημα. Αν θέλετε, κατά τη δική μου άποψη, είναι εκεί και μόνο το πρόβλημα. Δεν μπορεί σήμερα κανείς να εμφανίζεται ως γιατρός και να προβάλλει οτιδήποτε έργο απαράδεκτο ή μη απαράδεκτο, αναλόγως στην ηθική του καθενός. Είτε του παρελθόντος, ακριβώς του παρελθόντος δεν μπορεί να το προβάλλει σήμερα. Το πρόβλημα. Εδώ είναι το πρόβλημα. Όταν βλέπουμε 2 πρωτοσέλιδα τουλάχιστον εφημερίδων με συνεντεύξεις και συνδυάζοντας την επιστημονική γνώση με το ανθρώπινο σώμα με τις συγκεκριμένες ταινίες από συνεντεύξεις.